Ντούσαν Μπάγεβιτς και ΑΕΚ. Μια σχέση που κινήθηκε μέσα στον χρόνο και ορίμασε από εκτίμηση σε αγάπη, από αγάπη σε λατρεία, από λατρεία σε μίσος. Μια σπουδαία προσωπικότητα που συνέδεσε το όνομά της με την Ένωση, που έφτιαξε γενιές νέων αεκτζίδων, που έγινε τραγούδι αλλά και χυδαίο σύνθημα. Μια εικόνα που τσαλακώθηκε στο πέρασμα του χρόνου στη μανιώδη προσπάθεια του Σερβοέλληνα τεχνικού να φέρει το παρελθόν στο μέλλον μέσα από τις δύο επιστροφές του στην ΑΕΚ. Μια πορεία με κύπελα και γροθιές, βρισχές και παρακαλετά, μοιάζει σενάριο από αυτά που μόνο η ζωή μπορεί να πλέξει. Καμένο και τέρμα. Ο Μπάγεβιτς θα φύγει από την ΑΕΚ με μαγκουρίτσες. Θα πέφτουνε τα σάλια του, θα τρέμουν τα χέρια του, δεν θα είναι το σημερινό παλικάρι. Κι όμως, το αντίο είναι γεγονός και ο Μπάγεβιτς μετακομίζει στον Πειραιά το 1996. Η πρώτη επιστροφή έρχεται το 2002, μέσα σε άγριες αντιδράσεις του κόσμου της Ένωσης. Επειδή δεν είμαστε δογματικοί, επειδή είμαστε αυθεντικοί αεκτζίδες, είμαστε ξανά μαζί με τον Ντούσαν Μπάγεβιτς. Η πρώτη χρονιά θα τελειώσει κακήν κακός. Την 18η αγωνιστική της δεύτερης, η κόντρα θα εξαντλήσει τον Σερβοέλληνα που αποχωρεί κατά τη διάρκεια του αγώνα με τον Ηρακλή στα Λιώσια. Και αυτό που έχει γίνει δεν μπορώ να ξεπεράσω, παιδιά. Δεν μπορώ. Σε παρακαλώ. Εμείς θα κάτσουμε security στο σπίτι σου. Επιστροφή νούμερο 3 το 2008. Διαδεχόμενος τον Γιώργο Δόνη και με την παρέμβαση Νικολάου Μανολά καθοριστική. Αν μου λένε ότι θα με κρατήσουν μέχρι τέλος, εγώ συμφωνώ μέσα. Δεν πάω πουθενά. 2 χρόνια μετά, η επιστροφή στο παρελθόν. Έχω ενημερώσει τον κύριο Αδαμίδη, το έχω πει και στους παίκτες, ότι παρατούμε και κάτι παραπάνω οι επόμενες μέρες. Το φινάλε ήρθε με ύφος αγέροχο και αποφασισμένο, μέσα σε μια βροχή από καρέκλες. Πρίγκιπας και βάτραχος, ήρωας και προδότης, αναμορφωτής και ξεπερασμένος. Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς.